Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Επιστροφή μετά από λιγοήμερες διακοπές του Σεπτέμβριου ως συνήθως, που αποφεύγω τον Αύγουστο. Οπότε ήταν ευκαιρία να κάνουμε ένα μικρό βιντεάκι με τα 2-3 πραγματάκια που σας είχα υποσχεθεί ότι θα στα δείξω σε μια πρώτη ευκαιρία από κάποιες αγορές από το Temu. Μικρά χρήσιμα πραγματάκια, συνήθως όχι μεγάλης αξίας, αλλά που μας κάνουν τη δουλειά μας. Πρώτο λοιπόν, και σας το χρωστάω από το προηγούμενο βίντεο που είχαμε κάνει το mini αφιέρωμα για το PS Portal, ήταν η θήκη, αυτό το case, βλέπετε εδώ, το πήρα σε μπλε χρώμα για το PS Portal. Βλέπετε δεν το έχω φορέσει, θα σας βάλω εδώ κάπου μια φωτογραφία που το είχα βάλει, το είχα προσαρμόσει όλα μια χαρά, άψογο. Εντάξει, έχει μια μικρή δυσκολία να το φορέσεις, αλλά από τη στιγμή που θα το βάλεις δουλεύουν όλα μια χαρά. Υπάρχουν όλες οι αντίστοιχες τρύπες για να μπουν οι υποδοχές στα χειριστήρια κτλ. Δυστυχώς όμως δεν θα το χρησιμοποιήσω, δεν θα το έχω μόνο μου πάνω συσκευή, και αυτό διότι παρόλο που μπαίνει ο συγκεκριμένος αντάπτορας για να το βάλω στην αντίστοιχη βάση που του δίνει φόρτιση απλώς με επαφή, η οποία ήταν πάρα πολύ χρήσιμη και τη χρησιμοποιώ συνέχεια, δυστυχώς με τη συγκεκριμένη θήκη εδώ πέρα υπάρχει ένα χιλιοστό, 2 χιλιοστά, δεν ξέρω πόσο αριστό πω ακριβώς, λίγο πιο παχύ, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να μπει κατά αυτόν τον τρόπο στη βάση, άρα δεν μπορεί να κάνει επαφή και να φορτίσει. Οπότε δεν με εξυπηρετεί, μάλλον θα πάρω κάποιοι 2 μικρές θικούλες μόνο για τα χειριστήρια δεξιά-αριστερά, ώστε αυτό εδώ πέρα να μην μεταβάλλεται το πάχος του και να μπαίνει και η θήκη. Όταν θα το φέρω με το καλό κάποια στιγμή θα σας το δείξω και εσάς. Πάμε σε άλλα πραγματάκια. Απλά να πούμε ότι η συγκεκριμένη θήκη είχε, από ό,τι βλέπω έχει τώρα 422, και πάμε σε απλά λεντάκια. Εδώ τα προωθεί το Temu σαν μίνι φωτιστικά αυτοκινήτου. Τώρα εσείς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε όπου θέλετε. Βλέπετε έχει ένα κομμάτι με ένα αυτοκόλλητο και ένα μεταλλικό σημείο που μπορούμε να το κολλήσουμε όπου θέλουμε. Γιατί το λαμπάκι το ίδιο θα πάει μαγνητικά να κολλήσει πάνω εδώ. Άρα το έχουμε σε ένα σημείο στο αυτοκίνητο, σε ένα ντουλάπι, όπου θέλουμε κτλ. Το προσαρμόζουμε μέσα και με απλή αφή, βλέπετε πόσο απαλά πιάνει, το βλέπετε εδώ. Ανάβουμε ένα φως σε ένα σημείο που είναι λίγο δύσκολο να έχουμε οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό μάλλον το προτείνει και για αξεσουάρ στο ντουλαπάκι αυτοκινήτου, στο υποβραχιόνιο ίσως του οδηγού, σε κάποιο σκοτεινό σημείο. Είχα πάρει ένα σε άσπρο και το άλλο νομίζω είναι σε μπλε. Υπάρχει, αν θυμάμαι καλά, και σε χρώμα. Να το ανοίξουμε και αυτό. Αυτό εδώ πρέπει να είναι σε μπλε. Να το βλέπετε εδώ. Αυτό είναι άσπρο, αυτό είναι το μπλε. Πάρα πολύ εύκολο, μόνο με την αφή. Τώρα αν μπει κάποιος που μας φορτίζει, πολύ απλά με μια Type-C εδώ πέρα. Σου δίνει περίπου, από ό,τι θυμάμαι καλά, γύρω στη 1,5 ώρα συνεχές φως. Όπως καταλαβαίνετε, εμείς θα το ανάβουμε για κάποια δευτερόλεπτα μόνο, τα θέλουμε να δούμε κάτι κτλ. Άρα μπορεί να κρατήσει και μήνες χωρίς να χρειαστεί να το ξαναφορτίσουμε. Πολύ απλό, πολύ εύκολο. Βάζουμε το αυτοκόλλητο στο σημείο που θέλουμε, αυτό ακουμπάει πάνω μαγνητικά, το βγάζουμε όταν θα ξεφορτίσει, το φορτίζουμε περίπου γύρω εκεί στη 1,5-2 ώρες θέλει για να φορτίσει, και έχουμε πάλι το φωτάκι στο σημείο που θέλουμε. Βλέπετε μας δίνει και τον φορτιστή, τον USB μέσα κανονικά, όλα όπως πρέπει να είναι. Τα βάζουμε αυτά στην άκρη. Να πούμε τα συγκεκριμένα, τα βλέπω στο Temu είναι στα 2,48. Θα σας βάλω εννοείται από κάτω και τα link. Πάμε τώρα σε ένα λίγο περίεργο, θα έλεγα, προϊόν. Είναι το συγκεκριμένο. Θα μου πει κάποιος, αυτό είναι πάρα πολύ εξειδικευμένο. Ναι, το καταλαβαίνω, αλλά πιστέψτε με, όταν θα το χρειαστείτε θα λες, μα είναι πολύ απλό, γιατί να μην έχω ένα τέτοιο. Το συγκεκριμένο, να πω ότι κάνει 3,5 ευρώ μόνο. Τι είναι αυτό? Πολύ απλά, είναι ένα εργαλείο, συνήθως το έχουν τσαγκάριδες,
άνθρωποι που δουλεύουν με δέρματα κτλ. Και πάρα πολύ απλά είναι ένα εργαλείο που απλώς μπορεί να σου ανοίξει τρύπες. Ναι, τόσο απλά. Βλέπετε εδώ υπάρχει και μια ασφάλεια για να το έχεις κρατημένο. Αν την ανοίξεις αυτή την ασφάλεια, σε αυτόν τον τρόπο ανοίγει έτσι. Και διαλέγουμε το μέγεθος της τρύπας που θέλουμε. Βάζουμε εδώ πάνω χάρη τη ζώνη που έχουμε. Κάνουμε ένα κακ έτσι εδώ πέρα και ανοίγουμε την τρύπα. Πολύ απλά, πολύ εύκολα, πολύ πρακτικά. Και πιστέψτε με, επειδή εγώ έχω χρειαστεί το τελευταίο καιρό λόγω και μιας διατροφής που έχω μπει και έχω χρειαστεί να στενέψω πολλές ζώνες και χρειάστηκε να ανοίξω θυλάκια, ναι μεν λες εντάξει δεν είναι κάτι, είναι απλό, αλλά αν δεν έχεις το συγκεκριμένο εργαλείο πιστέψτε με είναι αρκετά δύσκολο. Δηλαδή με ένα μαχαίρι ή με οτιδήποτε άλλο να κάνεις συγκεκριμένη δουλειά. Οπότε ναι μεν είναι ένα εξειδικευμένο εργαλείο, θα το θέλει μόνο ένας τσαγκάρης, ένας αντίστοιχος επαγγελματίας, αλλά με 3,5 ευρώ, εάν το έχετε και κάποια στιγμή υπάρχει μέσα στο σπίτι, λες ορίστε το έχω το εργαλείο, μπορώ να κάνω τη συγκεκριμένη δουλειά. Οπότε αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Είπαμε μικρά πρακτικά εργαλεία. Πάμε στο επόμενο. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε φέρει και άλλες φορές στο παρελθόν αντίστοιχα προϊόντα. Πολύ απλά οργάνωση καλωδίων θα το έλεγα. Βλέπετε έχουμε ένα σετάκι με 10 άσπρα, ένα σετάκι με 10 μαύρα. Το ένα σετάκι, όχι συγγνώμη, και τα δύο μαζί, 20 κομμάτια, 1 ευρώ. Θα το δείτε στην κατηγορία του, είναι το νούμερο 1 best selling προϊόν στο Temu. Θα σας βάλω και φωτογραφία για να το καταλάβετε πιο εύκολα πως δουλεύει, γιατί είναι το ένα κομμάτι, το αυτό εδώ είναι το αυτοκόλλητο και το άλλο είναι αυτό το χράτς που σας έχω πει και άλλες φορές, που το βάζουμε και το διπλώνουμε και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δέσουμε, να οδηγήσουμε τα καλώδια πάνω σε ένα γραφείο, πάνω σε ένα σημείο, να μην περιφέρονται άσκοπα δεξιά-αριστερά. Πάρα πολύ πρακτικό, πάρα πολύ εύχριστο, διότι με ένα αντίστοιχο τσακ μπορούμε να το ξαναβγάλουμε το καλώδιο, δεν είναι μόνιμα στο σημείο που θέλουμε, και πάρα πολύ φθηνό. Είπαμε 20 κομμάτια μόνο με 1 ευρώ, δηλαδή τι άλλο να πω. Τώρα, πρώτο τελευταίο κομμάτι, αν θυμάμαι καλά, όχι, έχουμε κι άλλα, ναι. Αυτό εδώ, βλέπετε, το έχω ήδη ανοιγμένο. Να το. Πιο πρακτικό, πιο απλό δεν γίνεται. Τι είναι αυτό? Είναι ένα stop πόρτας. Έρχεται εδώ η πόρτα, το βάζει, έρχεται σε κάποιο σημείο, μαγκώνει εδώ. Τώρα το καλοκαίρι ήθελε η σύζυγος να αφήνει ανοιχτά παράθυρα, πόρτες, να αερίζεται το σπίτι κτλ. Αλλά άμα έχεις κάποια πόρτα και πέσει ο αέρας κτλ, μπορεί να κοπανάνε. Οπότε βάζουμε ένα ωραίο stop στην πόρτα ή για κάποιους άλλους λόγους ασφαλείας κτλ, μικρά παιδιά και τέτοια, και τη μαγκώνουμε να μην μπορεί να κλείσει. Ωραίο, μικρό, διαφανές, 1,30 από ό,τι θυμάμαι, πλαστικό. Υπάρχει και σε πιο φαρδιά σχέδια, αλλά νομίζω ότι για μια απλή πόρτα εντός σπιτιού δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Βλέπετε, αυτό το έχω ξεπακετάρει γιατί ήδη το χρησιμοποιώ. Πάμε επόμενο προϊόν. Αυτό δεν θα σας το δείξω εδώ live, θα σας βάλω μόνο φωτογραφίες. Είναι αυτό που το λέμε μέσα στην Ελλάδα ένα κόκαλο, που το έχουμε για να φορέσουμε τα παπούτσια. Άμα πάτε και πάρετε να δοκιμάσετε ένα παπούτσι, θα σας δώσουν κάποιο κόκαλο, ένα μικρό, να σας βοηθήσουν να το φορέσετε. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που θέλουν δεν μπορούν να σκύψουν και τα λοιπά, θέλουν κάτι πιο μακρύ, πιο εύχριστο. Εδώ αν ψάξετε στην Ελλάδα, δύσκολα, εγώ που μου είπανε να το κοιτάξω, βρήκα πάνω από 50-55 πόντους και συνήθως είναι και πλαστικά και με κόστος μπορείτε να είναι και πάνω από 10 ευρώ. Αυτό λοιπόν που θα σας το βάλω εδώ στη φωτογραφία τώρα να το δείτε, είναι μεταλλικό, πάρα πολύ καλό, και είναι 80 πόντους και κάνει μόνο 7,70. Στην Ελλάδα πραγματικά δεν βρήκα πουθενά αντίστοιχο, γιατί μου ζήτησε να βρω κάτι τέτοιο συγκεκριμένο. Δεν βρήκα πουθενά και όσα βρήκα ήταν πλαστικά και νομίζω στη διπλή τιμή. Σίγουρα ήταν πάνω από 10 ευρώ. Εδώ μιλάμε για μεταλλικό, πάρα πολύ ανθεκτικό. Δεν είναι ένα πλαστικό ή ένα μέταλλο απλό που μπορεί να λυγίσει, μπορεί να σπάσει κτλ. Πάρα πολύ σκληρό μέταλλο και το βασικό πάρα πολύ μεγάλο, 80 πόντους. Κυριολεκτικά μπορείς να φορέσεις το παπούτσι σου με αυτό χωρίς ούτε καν να σκύψεις, ούτε καν να λυγίσεις τα πόδια σου, ούτε τίποτα. Πάρα πολύ βοηθητικό για κάποιον που το έχει πραγματικά ανάγκη. Και πάμε τώρα σε ένα τελευταίο προϊόν, το οποίο σίγουρα θα το έχετε δει σε διαφημίσεις στην Ελλάδα, σε τηλεμάρκετινγκ, κυκλοφορεί παντού κτλ. Τι είναι? Είναι
η τελευταία λέξη τεχνολογίας trend σε βάση στήριξης κινητού μέσα στο αυτοκίνητο. Υπάρχει και στο Scrooge, υποθέτω μπορείτε να το βρείτε, και σε τηλεμάρκετ, διαφημίσεις κτλ. Μόνο που εδώ θα το πληρώσετε από ό,τι θυμάμαι γύρω στα 10 με 15 ευρώ. Εδώ από το Temu το πήραμε 2,50. Ό,τι πιο απλό, ό,τι πιο εύχριστο, το έχετε δει προφανώς, είναι αυτό εδώ που το βάζουμε πάνω στο ταμπλό του αυτοκινήτου με αυτή εδώ την βεντούζα. Θα μπορούσα να το βάλω και εδώ στο γραφείο τώρα εδώ να σας το δείξω, ότι πιάνει πάρα πολύ δυνατά. Το βάζετε κατά αυτόν εδώ τον τρόπο, πιστεύω να φαίνεται. Γυρνάτε αυτό εδώ πέρα, το ακούτε, και μετά δεν κουνιέται τίποτα. Πρέπει να το ξαναξεβιδώσει εντός εισαγωγικών. Και πάλι δεν βγαίνει πολύ εύκολα. Έχει βεντουζάρει αρκετά καλά. Πρέπει να το τραβήξω από το ειδικό μανταλάκι. Τέλος πάντων, μην το βγάλω τώρα. Το έδειξα, είναι αυτό εδώ πέρα. Βάζουμε εδώ το κινητό μας μαγνητικά. Σου δίνει το αντίστοιχο δαχτυλίδι, το οποίο μπορούμε να το βάλουμε πίσω από το κινητό ή τη θήκη του κινητού, οπότε να πιάνει κατευθείαν μαγνητικά πάνω στο συγκεκριμένο. Μας δίνει μαζί και δύο πανάκια να καθαρίσουμε την επιφάνεια, ένα στεγνό και ένα υγρό, δηλαδή πότε να περάσουμε το υγρό και μετά να περάσουμε το στεγνό, να καθαρίσουμε την επιφάνεια και μετά να βάλουμε το συγκεκριμένο. Δεν χρειάζεται όμως να το έχουμε μόνιμα. Όπως είπαμε, μπορούμε να το βάλουμε, να το σφίξουμε, να το ξεσφίξουμε. Είναι πραγματικά massive, το έχω δοκιμάσει και εκτός κάμερας. Πιάνει πάρα πολύ καλά. Ο μαγνήτης του βλέπετε είναι πάρα πολύ δυνατός, δηλαδή το κινητό μας πραγματικά θα μείνει εδώ πάνω. Τώρα, εάν τυχόν το χάσετε το συγκεκριμένο ή θέλετε να έχετε και δεύτερο και τρίτο κινητό με αντίστοιχα, μπορείτε να πάρετε το τελευταίο προϊόν που θα δείξουμε, ένα σετάκι που έχει μόνο τους μαγνήτες. Αυτό είπαμε κάνει γύρω στα 2,50. Αυτό το σετάκι που έχει 3 μαγνήτες αντίστοιχους που μπορούν και αυτοί να μπουν εδώ πάνω, βλέπετε, και να τους προσαρμόσουμε αντίστοιχα. Τα 3 κομμάτια κάνουν 2,50. Υπάρχει και νομίζω να πάρεις και με 6 σε διάφορα χρώματα που κάνουν 3,90. Δηλαδή αν έχεις πάρα πολλά κινητά και θες το καθένα να δείξει και ένα τέτοιο δαχτυλίδι εντός εισαγωγικών που να είναι μαγνητικό από πίσω και να μπορεί να το στερεώνει σε μια τέτοια βάση, πολύ απλά με λιγότερο από 4 ευρώ έχεις πάρει 6 τέτοια, τα έχεις βάλει πάνω στα κινητά σου και στο αυτοκίνητο όπου αλλού θέλεις, το προσαρμόζεις και στέκεται πάνω στη βάση, απλά, ωραία και εύκολα, και κυρίως πολύ πιο φθηνά από ό,τι θα το δείτε σε αντίστοιχες διαφημίσεις είτε στην Ελλάδα, είτε στο Scrooge, είτε σε διάφορα άλλα σχέδια. Θα μου πει κάποιος δεν είναι η ίδια μάρκα, πιστέψτε με, όλα αυτά τα κινέζικα και η μάρκα να μην δείχνει ίδια είναι ακριβώς τα ίδια. Λοιπόν, αυτά, μην το τραβήξω παραπάνω το βίντεο. Αυτά είναι τα μικρά πραγματάκια που σας χρώσταγα από το προηγούμενο βίντεο που είπα κάποια στιγμή θα τα μαζέψω να στα δείξω όλα μαζί. Από κάτω θα σας βάλω τα links για όλα να τα βρείτε στις τιμές που σας ανέφερα στο βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe και τα λέμε από την επόμενη εβδομάδα που αρχίζουν να έρχονται τα καινούρια φρέσκα πράγματα εν ώψη της νέας χρονιάς. Αυτά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.